Γεια σας! Θα δοκιμάσουμε αυτά πάλι. Δεύτερο επεισόδιο αυτά. Και θα βαθμολογήσουμε. Πάμε, ξεκινάμε. Ξεκινάμε με αυτά εδώ από το Ντουμπάι. Ντουμπάι είναι. Ναι, Ντουμπάι. Επίσης αναμένει το ταξίδι μας στην Αλβανία, θα δοκιμάσουμε πολλά snacks. Πώς? Βρωμάει. Βρωμάει. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ πέρα. Σαν ποτό μυρίζει. Ωραίο όμως, θα βάλω ένα 7 στα 10. Εσύ? Δεν θα δω. Ωραία. Βάλτε εδώ. Όλα το πας δοκιμάζουμε κι άλλα. Λοιπόν, τώρα δοκιμάζουμε αυτά. Εμένα την άλλη φορά δεν μου άρεσαν πολύ, γιατί μύριζαν πολύ κανέλα. Εξακολουθούν να μυρίζουν πάρα πολύ κανέλα. Δοκίμασα. Αυτή τη φορά μου φαίνεται πιο normal. Άσπρη σοκολάτα πήρα. Τι φάει αυτά εσύ και αυτά. Κοίτα, τη δεύτερη φορά το τρώω πιο εύκολα. Μην μου βγάλεις το μάτι. Άνοιξε το. Όχι, το τρως μετά, τώρα δοκιμάζουμε. Εδώ ας πούμε. Ευχαριστώ. Θα ανοίξουμε. Τι να ανοίγει. Μαμά, τι πήρες. Μεγάλο. Έχει το χναμμένο. Ω, τέλειο φαίνεται. Έχει κομματάρες, Έχει κομματάρες. Το ένα κομματάκι είναι 4. Αυτό είναι. Το ήξερε το γνωστό. Τέλειο. Βγάζω 10 στα 10. 1000 στα 10. Να του φάω ένα κακό βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!